τραγουδάω και θα χορεύω και θα κάνω ό,τι περνάει από το χέρι μου για να περάσουμε καλά και σήμερα, αρκεί να τσιμπήσω λίγο από το φαγητό που θα φτιάξουν οι δύο ομάδες που έχουμε κοντά μας. Ποιες είναι αυτές οι ομάδες? Τη μία την ξέρετε. Η Νίκη και ο Κυριάκος για έκτη φορά κοντά μας. Και ποιοι είναι οι σημερινοί τους αντίπαλοι? Η Εμμανουέλα και ο Γιώργος. Πού το πάει, όταν λέει πως μ' αγαπάει. Η καρδούλα μου χτυπάει, χίλια δυο κομμάτια σπάει. Πού το πάει, το κορμί της παρταράει. Χάνομαι σαν με φυλάει, η αγάπη της μου πάει. Πού το πάει, δεν το βλέπω να φεύγει για Ντουμπάι. Ο φίλος μου Κυριάκος, ο οποίος μένει εκεί, έμενε εκεί, γιατί τον τελευταίο καιρό μένει εδώ στην Αθήνα. Δεν τον αφήνουμε να φύγει, δεν τον αφήνει η μαγειρική να φύγει, ενώ δεν ήξερε να μαγειρεύει. Τελικά έχει εμφανίσει ένα κρυφό ταλέντο και αυτό του έχει βγει σε καλό και όχι μόνο σε εκείνον, αλλά και στη γυναίκα του την Νίκη, η οποία έχει πάρει ήδη 5.000 και πάει να τα κάνει 6. Δεν ξέρω όμως αν τελικά θα τα κάνει 6. Το αγόρι πρέπει να φύγει, γιατί έχει δουλειά στο Ντουμπάι. Έχει διαφημιστική εταιρεία εκεί, άρα λοιπόν βάλτε τα δυνατά σας για να μπορέσει να φύγει για πάρα πολλούς λόγους. Σώστε με. Και έχουμε εδώ τώρα τον Γιώργο και την Εμμανουέλα, ένα πολύ ερωτευμένο ζευγάρι, το έχετε καταλάβει. Πόσο καιρό είστε μαζί? Κοντεύουμε 2 χρόνια τώρα. Καταλάβετε γιατί είναι τόσο ερωτευμένο, έτσι. Ακόμα είναι στα μέλια, δεν ξεκολλάει ο ένας από τον άλλον και ήρθαν εδώ να ενώσουν τις δυνάμεις τους για να φτιάξουν κάτι καλό. Μαγειρεύετε σπίτι? Μαγειρεύουμε. Σας έχει πετύχει στο σπίτι? Τυχαίνει κάποιες φορές όταν μαγειρεύω εγώ. Εύχομαι σήμερα να πετύχει και εδώ, Θεούλη μου. Πραγματικά αν με ακούς, Θα κάνουμε ό,τι μπορούμε. βάλει τα δυνατά σου να κερδίσουν σήμερα, γιατί τα παιδιά αυτά... Όχι μωρέ, χαίρομαι που είστε εδώ, πραγματικά. Δεν κρύβεται. Τους δίνω λίγο κουράγιο ρε, γιατί σου λέει τώρα αυτοί 5 νίκες που τι ήρθαμε να κάνουμε εμείς, κατάλαβες? Θα κάνω ό,τι μπορώ να τον βοηθήσω να γυρίσει τις δουλειές του άνθρωπο, γιατί εντάξει έχει κάτσει αρκετό καιρό, η αλήθεια είναι. Δέσμευση. Ναι. Ωραία. Για να δούμε λοιπόν ποιος θα μαγειρεύσει πρώτος. Θα μαγειρέψουμε εμείς. Για μία ακόμα φορά. Άρα εσείς πάτε στο παρατηρητήριο, εσείς έρχεστε μαζί μου στην κουζίνα. Απόψε φορά τα καλά σου. Βάλε μέσα το κιμά. Ωραία. Μήπως θα βάλει και κανένα γάντι. Μετά. Α, ναι, τι κάνω. Σήμερα το βλέπω πάρα πολύ αργό. Καλύτερα μαγειρεύετε σε αργό. Κάνε μπαλάκια. Ψωμί. Ψωμί.